Πάμε να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο πασχαλινό μπισκοτογλυκό ψυγείο που απλά είναι μουα! Και επειδή ξέρω πολλοί από εσάς δεν έχετε χρονολόγο προετοιμασιών για το Πάσχα, όλο το μυστικό κρύβεται σε αυτό το κουτάκι, τη Smurfit Creamy. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια, εσείς έχετε αναμνήσεις από αυτό το κουτάκι τη Smurfit Creamy? Στον κάδο του μίξερ θα ρίξω ένα κουτάκι τη Smurfit Creamy, 200 γραμμάρια τυρί κρέμα, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 3-4 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 βανιλίνες. Βάζω το σύρμα και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Και η κρέμα είναι έτοιμη. Θέλω να σας δείξω λίγο τι φτιάξαμε. Κοιτάξτε εδώ. Θα αφήσω την κρέμα στην άκρη και πάμε τώρα να στήσουμε. Θα χρειαστώ ένα πυρέξ 25x30, 200 γραμμάρια με 250 γραμμάρια εσπρέσο, μπισκότα από την Bear και σε ένα κορνέ έχω βάλει πραλίνα σοκολάτας. Και πάμε τώρα να στήσουμε. Θα βουτήξω πάρα πολύ καλά τα από την Bear μέσα στον εσπρέσο και θα τα στρώσουμε ένα-ένα κάτω στη βάση του πυρέξ. Και πάμε τώρα να γεμίσουμε πραλίνα. Γεμίζουμε πραλίνα στο κέντρο του κάθε μπισκότου και κλείνουμε με μπισκότο από πάνω και πάμε να τα φτιάξουμε όλα. Και το τελευταίο. Τώρα θα ρίξω τη μισή ποσότητα από την κρέμα. Την απλώνουμε πάρα πολύ καλά με μια σπατουλίτσα. Πολύ ωραία και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία με τη δεύτερη στρώση. Και τελειώνω και με την υπόλοιπη κρέμα. Τέλος, με ένα πίλνερ θα κόψω κουβερτούρα. Το βάζουμε στο ψυγείο για περίπου 3 με 4 ώρες. Το γλυκό μας είναι έτοιμο και ήρθε η ώρα να κόψουμε αυτό το υπέροχο και πεντανόστιμο γλυκάκι που είμαι σίγουρος αν το δοκιμάσετε θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, περιμένω τις εντυπώσεις σας κάτω στα σχόλια, να έχετε ένα όμορφο Πάσχα, μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.